Καλημέρα φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι εδώ στη σελίδα μας το robinrich.gr, όπου σήμερα θα κάνουμε κριτική για ένα λογισμικό το οποίο μας βοηθάει να βάζουμε αυτόματους υπότιτλους στα βίντεο μας. Το λεγόμενο Submagic με το πορτοκαλί εικονίδιο που βλέπετε εδώ πέρα. Σημείωση, το συγκεκριμένο βίντεο δεν απευθύνεται σε άτομα που ψάχνουν λύσεις για να βάζουν υπότιτλους σε ταινίες, στα ελληνικά, στα αγγλικά ή σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Εδώ μιλάμε ξεκάθαρα για δημιουργούς περιεχομένου, για βιντεογράφους, άτομα που κάνουν edit στα βιντεάκια τους και θέλουν τέλος πάντων ένα πρόγραμμα στα ελληνικά να είναι και καλό και να τους βάζει αυτόματους υπότιτλους στα ελληνικά με σκοπό να αυξήσουν την απήχηση των βίντεών τους, με σκοπό να κάθεται ο θεατής να παρακολουθεί περισσότερη ώρα τα βίντεο για να γίνουν τέλος πάντων οι ίδιοι viral στα κοινωνικά δίκτυα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε αυτή την ανάλυση από το τομέα της τιμής, γιατί φίλοι μου σε αυτή τη ζωή πολλά ξεκινάνε και τελειώνουν στην τιμή και έχουμε τρία βασικά πακέτα. Πριν αναλύσουμε τα πακέτα, μην ξεχάσετε πως ό,τι τιμή βλέπετε εδώ πέρα μπορείτε να το πάρετε με έκπτωση 10%, είτε αν χρησιμοποιήσετε το link μου κάτω στην περιγραφή, είτε αν προχωρήσετε να κάνετε τη συναλλαγή σας, γράψετε τον κωδικό President, ο οποίο είναι το δικό μου το username, το προσωπικό, όπως γνωρίζετε από τα social media. 10% έκπτωση σας περιμένει αν χρησιμοποιήσετε το δικό μου κωδικό ή link. Τα βασικά πακέτα χωρίζονται σε 3 ή 4 για την ακρίβεια. Ξεκινάμε από το δωρεάν, που είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή για οποιονδήποτε να δοκιμάσει αν όντως του κάνει το συγκεκριμένο το πρόγραμμα, για να δει αν υπάρχει όντως αντιστοίχηση σε αυτά που λέει με αυτά που εμφανίζονται στην οθόνη, γιατί σε πολλά προγράμματα εκεί έξω άλλα πράγματα λες, άλλα πράγματα εμφανίζονται. Με το οποίο δωρεάν πρόγραμμα έχεις τα εξής: 3 βίντεο το μήνα, συγκεκριμένα megabyte που πρέπει να είναι, 1,5 λεπτό και κάποια free stock media. Stock media, επειδή θα το ξανασυναντήσουμε, είναι όταν βάζεις κάποιες φωτογραφίες ή κάποια βιντεάκια μέσα στο βίντεο σου, το ίδιο σου το βίντεο, για να το κάνεις πιο διαδραστικό. Και φυσικά έχεις και watermark, δηλαδή θα φαίνεται κάπου πάνω δεξιά στη μούρη σου, στο κεφάλι σου, ο τίτλος του Submagic. Μετά έχουμε ένα πάρα πολύ καλό πακέτο, το λεγόμενο Starter, το οποίο δεν σου έχει πλέον το λογότυπο, σου δίνει τη δυνατότητα για 20 βίντεο, 1,5 λεπτό ξανά, σου βάζει περισσότερα templates, θα δούμε τι είναι τα templates και έχεις και πάλι free stock σε βίντεο. Μετά από εκεί και πέρα έχουμε το πιο δημοφιλές και εγώ αυτό έχω, το λεγόμενο Pro πρόγραμμα, το οποίο έχεις 100 βίντεο, 3 λεπτά διάρκεια, κάποια πιο VIP templates, δηλαδή να φαίνεται πιο ωραίο το βίντεο σου, βάζεις και 2 φιλαράκια σου, collaborators, και μπορείς να ανεβάσεις και τις δικές σου γραμματοσειρές. Γιατί φίλοι μου, στα ελληνικά οι γραμματοσειρές είναι άστα να πάνε. Πολλές ωραίες γραμματοσειρές που βλέπουμε στα αγγλικά, στα ελληνικά δεν εφαρμόζονται. Θα σας δείξω ένα κολπάκι ποιες χρησιμοποιώ εγώ, είτε είστε στο δωρεάν πρόγραμμα, είτε με τα 20, είτε αν θέλετε να ανεβάσετε κάποια δικιά σας, πια να ανεβάσετε. Και φυσικά έχουμε και premium stock videos, images και audios και μουσική. Κοιτάξτε, αυτό είναι λίγο πιο VIP πρόγραμμα, μπορείτε να ρίξετε μία ματιά. Αυτά όσον αφορά την τιμή. Πάμε τώρα να δούμε τι ψάρια πιάνει το συγκεκριμένο προγραμματάκι. Πάτησα εδώ πάνω που λέει Projects και πάω να δω ένα δικό μου βίντεο. Λοιπόν, να βρω αυτό εδώ πέρα, όπου εξηγώ και πώς μου ήρθε η επιχειρηματική ιδέα σε αυτό το βίντεο, το λεγόμενο Robin Rich. Πάτησα τον κέρσορα που είδατε για να το κάνω επεξεργασία το βίντεο. Εξηγώ με λίγα λόγια πώς θα λειτουργεί το site και τι ακριβώς είναι το cashback. Αυτή είναι η θεματολογία του συγκεκριμένου βίντεο και μόλις ανοίξει το βίντεο βλέπετε ότι έχουμε 4 στήλες μπροστά μας. Style, Captions, B-Rolls και Publish. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Styles είναι τα θέματα, δηλαδή πώς θέλουμε να εμφανίζονται οι υπότιτλοι μας στα βίντεο μας. Αν παρατηρήσετε εδώ πέρα, βλέπετε ένα όνομα που λέγεται Beast. Τι είναι ο Beast? Είναι ο λεγόμενος ο Mr. Beast. Εδώ πέρα βλέπετε Χορμόζη. Τι είναι ο Χορμόζη? Alex Χορμόζη. Ο Davin είναι ένας άλλος YouTuber, Instagrammer που φημίζεται για τα πάρα πολύ γνωστά βιντεάκια του. Η Man, ο γνωστός Iman Gatji που κάνει motivational video, όσοι ασχολείστε με το business, το marketing, σίγουρα το γνωρίζετε. Ali Abdal, άλλος από εκεί. Λοιπόν, τι έχει κάνει το Submagic? Έχει βρει διάφορους δημιουργούς περιεχομένου που κάνουν εξαιρετικά βίντεο και φημίζονται για αυτά τα πράγματα και έχει πάρει τους υπότιτλούς τους, όσοι θέματα τους έχει κάνει και τους βάζει και του δίνει τη δυνατότητα σε όλους εμάς τους δημιουργούς περιεχομένου, τους μικρούς δημιουργούς περιεχομένου, να τους μιμηθούμε. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω φτιάξει ένα custom πρόγραμμα του Χορμόζη, γιατί γίνεται να το επεξεργαστούμε, να το κάνουμε edit κάθε θέμα και εμφανίζονται έτσι αυτή τη στιγμή οι υπότιτλοι. Κοιτάξτε εδώ πέρα να δείτε πώς εμφανίζονται.
Τι είναι το cashback που πολλοί από εσάς ενδεχομένως να μην ξέρετε? Είναι όταν πηγαίνεις και ψωνίζεις κάποια υπηρεσία, βλέπετε πως πετάγονται, έτσι. Για να παίξουμε λίγο μπάλα με άλλη, να παίξουμε, γιατί όχι. Ή να έχεις, βλέπετε πως αλλάζει το θέμα. Έχει πάρα πολλές επιλογές να κάνεις. Μπορείς να πειραματιστείς όπως γουστάρεις, να κάνεις William, δεν τον ξέρω τον William, αλλά εμφανίζονται κάπως έτσι. Έχει πάρα πολλούς υπότιτλους και φυσικά μπορείς να τους επεξεργαστείς. Για να τους επεξεργαστείς, πατάς Edit και μπορείς να ρυθμίσεις που ακριβώς θέλεις να φαίνονται οι υπότιτλοι. Αν θέλεις να φαίνονται πάνω στο κεφάλι σου, κάτω στο κεφάλι σου, εδώ position που λέει. Γραμματοσυρές που σας ανέφερα. Πατάς εδώ Upload your own front και βάζεις. Εγώ έχω ανεβάσει την Open Sans για όποιον ενδιαφέρεται. Απλά την κατεβάζεις από το Google και την ανεβάζεις. Αν δεν ανεβάσετε κάποια γραμματοσυρά, από δικές του γραμματοσυρές σας συνιστώ να χρησιμοποιήσετε την Arial στα ελληνικά. Είναι η καλύτερη που υπάρχει, αλλά ανεβάστε δικιά σας. Αν θέλουμε να έχει σκιά η λέξη, αν θέλουμε να έχει stroke περίγραμμα. Πόσες λέξεις θέλουμε να εμφανίζετε? Εδώ, παρόλο που έχω βάλει μία, υπάρχει ένα θεματάκι στο Submagic και θα σας δείξω πώς λύνεται αυτό το πρόβλημα. Πάτησα display word μία, αλλά δεν μου εμφανίζει μία λέξη, μου εμφανίζει δύο. Την κάρτα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό είναι ένα από τα αρνητικά της εφαρμογής, δεν το έχουν φτιάξει ακόμα. Να ξέρετε ότι αρνητικό πως σήμερα ισχύει μόνο για 26 Τρίτου 2024 που γυρνάω αυτό το βίντεο. Αύριο μεθαύριο μπορεί να μην υπάρχει αυτό το αρνητικό. Λοιπόν, ένα αρνητικό που λέτε είναι ότι όταν μία λέξη έχει 3 χαρακτήρες και κάτω, 3 γράμματα και κάτω, αυτή αναγκαστικά θα συνοδεύσει ή την προηγούμενη ή την επόμενη λέξη, με το σκεπτικό να προλαβαίνει ο θεατής να διαβάσει και το νόημα της μικρής της λέξης. Μπορεί κάποιος να μην τους ενοχλεί, μπορεί κάποιος να τους ενοχλεί. Εγώ θα μείνω σε αυτούς που τους ενοχλεί αυτό το θέμα και θα δούμε πώς μπορούμε να το λύσουμε σε λίγο. Λοιπόν, επίσης μπορούμε να βάλουμε και animation. Κάποιοι υπότιτλοι έχουν και τη δυνατότητα να βάζεις emoji πάνω, π.χ. Εδώ πέρα που λέω τη λέξη κάρτα, σε κάποια style δημιουργών περιεχομένων μπορείς να βάζεις και emojis και μπορείς να επιλέξεις αν θα είναι animation, αν θα βάζεις τη μία στίξεις ή αν θα είναι αυτόματα τα animation κτλ. Συν κάποια βασικά χρώματα αν το υποστηρίζουν τα συγκεκριμένα στυλ. Και φυσικά, φίλοι μου, παίζεις και με το μέγεθος ό,τι θέλεις και κεφαλαία ή μικρά ανάλογα τι επιθυμείς και χρώμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς διορθώνουμε αυτό το θέμα με τους υπότιτλους και κάποια άλλα πραγματάκια. Λοιπόν, πατάμε εδώ πέρα στο captions και βλέπουμε εδώ πέρα, φίλοι μου, τους υπότιτλους έναν, σε ποιο δευτερόλεπτο εμφανίζονται, τα πάντα όλα full αναλυτικά. Λοιπόν, και το πιάνω εδώ πέρα που λέει την κάρτα. Βλέπετε, πατάω εδώ πέρα που είναι το συν, ανοίγω μία ακόμα θέση για γραμματοσυρά, επιλέγω τη λέξη συγκεκριμένα και move to next line και είμαστε άρχοντες. Βλέπετε, αλλάζουν και τα δευτερόλεπτα που εμφανίζεται. Παράλληλα, μπορώ να βάλω και κάποια ηχητικά εφέ. Για δείτε εδώ πέρα, φίλοι μου, κάποια ηχητικά εφέ. Αυτά τα έχει μέσα το βίντεο, το καταλάβατε, έτσι. Δεν χρειάζεται να ζοριστώ για να τα ψάξω να τα βρω εγώ. Ξεκούραστα πράγματα, έτσι. Αυτό το κλικ ήταν από εδώ, από το ηχητικό εφέ. Και φυσικά μπορούμε να αυξομοιώσουμε και την ένταση κατά πόσο επιθυμούμε. Καλό είναι η ένταση, φίλοι μου, να είναι λίγο πιο χαμηλή από τη δικιά μας τη φωνή, γιατί αλλιώς είναι ενοχλητικό. Και έχουμε να βάλουμε και emoji. Σας είπα πριν κάτι και για emoji εδώ πέρα. Αν γουστάρετε. Λοιπόν, εδώ πέρα που λέω κάρτα, μπορώ να βάλω χρήματα, λεφτά ή να ψάξω να βρω και την ίδια την κάρτα. Γράφω εδώ στην αναζήτηση. Εντάξει, δεν έχει πάρα πολλά. Έχει τα βασικά emojis και εδώ εμφανίζεται και μία κάρτα. Και να τις αλλάξουμε και το χρώμα, να την κάνουμε και κίτρινη και να τη μεγαλώσουμε και λίγο εδώ πέρα. Πατάμε εδώ που είναι το size, πάτησα αυτά τα δύο τα βελάκια και να τη βάλω να είναι medium. Και μπορώ να τις αλλάξω και λίγο το μέγεθος, να την πάω λίγο προς τα πάνω. Και είμαστε άρχοντες. Πάμε στο B-Rolls τώρα. Τι είναι το B-Rolls? B-Rolls, φίλοι μου, είναι όταν βάζεις κάποιες φωτογραφίες και βίντεο στο ήδη υπάρχον βίντεο με σκοπό να το κάνεις πιο διαδραστικό. Για παράδειγμα, εγώ τη στιγμή που μιλούσα για το cashback εδώ πέρα, που εξηγούσα τι ήταν το cashback, εμφανίστηκε αυτό το βιντεάκι. Κοιτάξτε εδώ πέρα, φίλοι μου, τι ωραίο βιντεάκι εμφανίζεται. Εμφανίζεται το κινητό με τα χρήματα και έδειξε αυτό που είδατε μόλις τώρα. Έτσι γίνεται πιο διαδραστικό το βίντεο στον κόσμο, κάθεται και το παρακολουθεί πιο ευχάριστα από το να βλέπει όλη την ώρα τη μουτσούνα σου. Λοιπόν, πώς βάζουμε τέτοια βιντεάκια? Με δύο τρόπους. Επιλέγουμε εδώ πέρα την εικόνα ή εδώ μπορεί να σου βγάλει add αντί για replace. Εμένα μου βγάζει replace γιατί ήδη έχω ανεβάσει βίντεο. Και έχουμε δύο επιλογές. Η μία επιλογή έχει δύο υποκατηγορίες. Αν είσαι στο μεγάλο το πρόγραμμα με τα 50, είτε να επιλέξεις premium video πιο όμορφα, είτε free videos. Αν είσαι στο 50, έχεις και τις δύο τις κατηγορίες. Αν είσαι στο πρόγραμμα με τα 20, έχεις μόνο τη μία. Και γράφεις εδώ τι γουστάρεις να βρεις. Π.χ. money.
Αν δεν σου αρέσει κάτι από αυτά, πατάς εδώ πέρα που λέει My B-Rolls και το ανεβάζεις. Και φυσικά, φίλε μου, αν θέλεις να το κάνεις και λιγάκι πιο διαδραστικό το βίντεο σου, μπορείς να βάλεις και κάποια transition animation, να φαίνεται πιο όμορφο το βίντεο σου, δηλαδή να ζουμάρει πιο γρήγορα ή πιο αργά. Έχει διάφορα πραγματάκια να πειραματιστείς στο βίντεο σου και φυσικά μπορείς να παίξεις και με τον ήχο εδώ πέρα που βλέπεις, έχεις και κάποια άλλα ηχητικά εφέ. Σου βγαίνουν αυτόματα όταν πατήσεις transition animation ποιο εφέ ταιριάζει με ποιο ηχητικό εφέ, αλλά εσύ μπορείς να τα αλλάξεις και όλας ανάλογα πώς επιθυμείς. Και κάτι άλλο βασικό, μπορείς να βάλεις και κάποια animation και για τη δικιά σου τη μούρη όταν εμφανίζεται αυτή με το καλό. Για παράδειγμα εδώ που μιλάω μόνος μου, τώρα πώς μου ήρθε, πατάω original και επιλέγω πώς θέλω να εμφανίζομαι, για παράδειγμα το εφέ film burn, ας πούμε. Και βλέπετε πως αρχίζω και κοκκινίζω και φαίνεται κάπως έτσι. Για να δούμε. Το είδατε? Λοιπόν, ακούγεται και όλα ήχος. Τώρα τον ήχο τον έχω χαμηλωμένο, δεν ακούγεται. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Μπορούμε και φωτογραφίες με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε. Δηλαδή, πατάμε add εδώ πέρα και βάζουμε κάποια φωτογραφία ή GIF. Βασικά, εδώ πάτησα για GIF. Τι είναι τα GIF? GIF είναι, για παράδειγμα, αυτές οι κινούμενες εικόνες. Π.χ. έγραψα τη λέξη money και μου εμφανίζει αυτά. Είναι αστεία, διασκεδαστικά πραγματάκια. Φαίνονται ωραία, cool, δεν ξέρω. Και άμα πατήσω image, μπορώ πάλι να βάλω κάποιες φωτογραφίες ή να ανεβάσω δικές μου μέσω My Images, να ανεβάσω δικές μου, είτε μέσω Free Images άμα είμαι στο δωρεάν το πρόγραμμα, είτε πιο premium, πιο ωραίες φωτογραφίες αν είμαι στο πρόγραμμα με τα 50. Και πάμε τώρα να προχωρήσουμε σε κάτι μαγικό που έχει το ίδιο το πρόγραμμα, που είναι το λεγόμενο εδώ πέρα που βλέπετε Publish. Τι είναι το Publish? Το Publish, φίλοι μου, είναι πριν το δημοσιεύσεις, έχεις τη δυνατότητα να σου γράψει το AI κάποια περιγραφή, κάποιο τίτλο. Πρώτη φορά το δοκιμάζω. Και βλέπετε πόσο μέσα παίζει. Πρώτη φορά το δοκιμάζω για αυτό το βίντεο εννοώ. Ανακάλυψε πώς μπορεί να κερδίσει χρήματα μέσω του robinrich.gr, του site μου δηλαδή. Είναι τέλειο, παιδιά. Δεν κουράστηκα να το γράψω, δεν σκέφτηκα. Είναι μια χαρά. Εντάξει, το AI μπορεί να μην έχει φτάσει γενικά σε πολύ εξελιγμένο επίπεδο να καταλαβαίνει τα πάντα όλα, αλλά είναι μια πάρα πολύ καλή εκδοχή αυτή που σου έγραψε. Και φυσικά έχουμε και την επιλογή της μουσικής, αν επιθυμούμε να βάλουμε κάποια μουσική. Είναι μόνο στο πρόγραμμα με τα 50 και πάνω, είτε δικιά μας μουσική να ανεβάσουμε, είτε premium music. Είναι free copyright, δηλαδή δεν έχουν πνευματικά δικαιώματα, δεν κινδυνεύουμε να μας την κατεβάσει κάποιος αυτή τη μουσική αν επιθυμούμε. Και εντάξει, το hook title δεν λειτουργεί καλά στα ελληνικά, δεν λειτουργεί καλά μόνο στα αγγλικά. Ψάχνει το συγκεκριμένο, αν κάνετε βιντεάκια στα αγγλικά, να σας βρει έναν υπότιτλο που να είναι δυναμικό στα ελληνικά για να κεντρήσει το ενδιαφέρον του κόσμου. Hook στα αγγλικά είναι η άγκυρα, δηλαδή πόσο γρήγορα μπορείς να αγκιστρώσεις τον κόσμο στα πρώτα 3 δευτερόλεπτα του βίντεο σου για να το παρακολουθήσει ολόκληρο. Παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Δυστυχώς λειτουργεί μόνο στα αγγλικά. Εντάξει, δείτε στα αγγλικά πώς είναι και πάρτε το και κάντε το μετάφραση. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα αρνητικό ακόμα του Submagic και να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Ένα αρνητικό που έχει το Submagic είναι ότι όταν προσπαθείς να ανεβάσεις ένα βιντεάκι, ότι δεν σου δίνει τη δυνατότητα να το ανεβάσεις στην καλύτερη των καλύτερων ανάλυση που μπορείς. Δηλαδή, μπορεί να έχεις μια κάμερα που κάνει 10.000 ευρώ. Αλλά δυστυχώς, αγαπητέ φίλε, εσύ προσωπικά ατύχησες, γιατί μπορείς να την ανεβάσεις max σε 1920 pixels. Ωστόσο, όλοι οι υπόλοιποι που ανεβάζουμε απλά βιντεάκια με το κινητό, μέχρι οτιδήποτε ανεβάζουμε στα κοινωνικά δίκτυα, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Μια χαρά είναι τα 1920 pixels. Υπάρχει μια λύση για αυτό. Λύνεται με τον εξής τρόπο. Πάμε, ανεβάζουμε το βίντεο μας και όταν θέλουμε να το κάνουμε export, δηλαδή εξαγωγή, να το κατεβάσουμε κανονικά, δεν θα πατήσουμε να κάνουμε export ολόκληρο το βίντεο, αλλά θα πατήσουμε εδώ που είναι more και θα πατήσουμε να μας κάνει export μόνο τους υπότιτλους. Και παίρνουμε τους υπότιτλους και τους κουμπώνουμε πάνω στο βίντεο που μόλις τραβήξαμε. Μην ξεχάσετε, φίλοι μου, να κάνετε ένα like και ένα follow σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι για περισσότερα τέτοιου είδους review.